Ευχαριστώ όλους εκείνους που γελούν με τα όνειρά μου, εμπνέουν τη φαντασία μου. Θέλω να ευχαριστήσω όλους όσους με πολεμούν, προκαλούν το θάρρος μου. Ευχαριστώ όλους εκείνους που ήθελαν να μου επιβάλλουν περιορισμούς, μου δίδαξαν την αξία της ελευθερίας. Ευχαριστώ όλους όσους με έχουν προκαλέσει σύγχυση. Έχει γίνει σαφής η θέση μου. Θέλω να ευχαριστήσω όλους όσους με έχουν εγκαταλείψει. Μου έδωσαν χώρο για να δημιουργήσω. Ευχαριστώ όλους εκείνους που διαταράζουν την ηρεμία μου. Μου έδωσαν δύναμη να τα αντιμετωπίσω. Ευχαριστώ όλους εκείνους που με έριξαν στο έδαφος. Μου έδωσαν την ευκαιρία και την δύναμη να μάθω να σηκώνομαι. Ευχαριστώ όλους εκείνους που είχαν κερδίσει εις βάρος μου. Μου έδειξαν ότι όλοι είναι σε θέση να χάσουν. Το πιο σημαντικό, θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους όσους με αγαπούν όπως και εγώ. Σας ευχαριστώ από καρδίας. Δύναμη ψυχής. Μήνυμα για όσους με πολεμούν. Όσο πιο πολύ με πολεμάτε, προκαλείτε το θάρρος μου. Χάρη μου δίνετε. Δύναμη όσο δεν φαντάζεστε. Η αγάπη είναι η υπέρτατη δύναμη της ζωής. Αγάπησε όπως ποτέ πριν δεν έχεις κάνει. Γίνεσαι ένα με την αγάπη για την ζωή. Δείχνε μόνο αγάπη. Νιώθε μόνο αγάπη. Μίλα μόνο με αγάπη, αισθανώντας με όλη την καρδιά σου. Δεν υπάρχει ωραίο, δεν υπάρχει τέλος στην ποσότητα της αγάπης που μπορείς να νιώθεις ή να δώσεις και είναι ήδη μέσα σου. Ό,τι δημιουργείς, δημιουργείται το με αγάπη, με στοργή. Δουλειά σου είναι να μάθεις να αγαπάς όσο το δυνατόν περισσότερο. Κάθε μέρα θα παρατήσεις όλο και πιο πολύ αυτά που υπάρχουν γύρω σου, αγαπώντας τα. Την αγάπη, το σεβασμό μου, σε κάθε ψυχή και σε κάθε άνθρωπο και σε όλο τον κόσμο.